Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα καινούριο βίντεο. Έχουμε πολύ καιρό να τα πούμε. Αυτό το βίντεο θα αφορά πάλι παγίδες για έντομα, η οποία όμως επειδή την έχουμε δοκιμάσει ήδη, είναι μια τρομερή παγίδα για έντομα. Θα τη δούμε και στην εφαρμογή της. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι πολύ απλά και πολύ φθηνά. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει κάποια κυπελάκια έγχρωμα, τα οποία χρειάζονται για να προσελκύουν τα έντομα. Όπως βλέπετε, σε κίτρινο χρώμα είναι ό,τι καλύτερο, και μπλε βέβαια, κυπελάκια. Είναι μια παγίδα πολύ εύκολη και πολύ φτηνή, και κάποια πιατάκια στο ίδιο χρώμα, όπως τώρα εδώ, πράσινα και μπλε. Θα χρειαστούμε μια σιλικόνη, η οποία θα είναι ζεστή για να ενώσουμε το σπάγκο μας, θα δούμε στη συνέχεια, για να το μπορούμε να κρεμάσουμε την παγίδα. Και το υλικό που χρειάζεται οπωσδήποτε, και είναι το θαυματουργό υλικό, είναι αυτό εδώ που βλέπουμε, το οποίο δεν είναι ακριβό. Μπορούμε με αυτή τη συσκευασία που βλέπουμε του 1 κιλού να φτιάξουμε τουλάχιστον 200 παγίδες, και είναι φθηνό. Οπωσδήποτε όμως θα σας πω ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε γάντια, οπωσδήποτε, γιατί κολλάει τρομερά το υλικό, και όπως έχω απλώσει εγώ τώρα, μια σακούλα, για να μην κολλήσουμε πράγματα που είναι πάνω στο τραπέζι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχουμε φορέσει τα γαντάκια μας και ξεκινάμε τη διαδικασία. Κόβουμε σκηνάκια περίπου 60-70 πόντους, δεν χρειάζονται μεγαλύτερα. Κόβουμε αρκετά ώστε να τα έχουμε διαθέσιμα. Τώρα θα κόψω 3 για αρχή, για να δούμε πώς γίνεται η εφαρμογή. Κόβουμε λοιπόν αρκετά και ξεκινάμε. Ξεκινάμε λοιπόν με τα σκηνάκια μας και με τη σιλικόνη τη θερμή. Βάζουμε μία μικρή ποσότητα, βλέπουμε, και σε ένα πιατάκι. Να δούμε και στο πιατάκι. Παίρνουμε το σκηνάκι μας, το βουτάμε με αυτόν τον τρόπο μέσα, δηλαδή του κάνουμε μία κίνηση να καθίσει απάνω καλά. Ωραία. Βάζουμε στο δεύτερο ποτηράκι, πάλι να καθίσει καλά. Μη σας πειράζει που κολλάει για λίγο, θα σας πω γιατί. Και βάζουμε και εδώ στο πιατάκι, πάλι την ίδια κίνηση. Και από πάνω προσθέτουμε σιλικόνη. Είναι αρκετή, μπορώ να σας πω, δεν μπορεί να ξεκολλήσει με τίποτα μόλις παγώσει. Θα περιμένουμε τώρα να παγώσει και θα δούμε στη συνέχεια τι έχουμε να κάνουμε. Έχουν φτιαχτεί λοιπόν όλα, είναι έτοιμα, βλέπουμε έχουν στεγνώσει, και θα δούμε την επόμενη διαδικασία που είναι για να φτιάξουμε την παγίδα και να την τελειοποιήσουμε ώστε να είναι έτοιμη να την κρεμάσει. Είναι πολύ εύκολο από ό,τι είδατε, δηλαδή δεν παίρνει πάνω από 5 λεπτά να φτιάξεις τόσες παγίδες. Θα πάρω ένα κυπελάκι, το μπλε ας το πούμε αυτό, βλέπετε. Λοιπόν, εντάξει, μας εμποδίζει λίγο αέρας τώρα, δεν πειράζει. Ανοίγουμε τη συσκευασία, η οποία κολλάει πάρα πολύ. Παίρνουμε ένα πινελάκι, το οποίο θα το χρησιμοποιούμε μόνο γι' αυτό. Βλέπετε πόσο κολλώδες είναι αυτό το υλικό, και απλώς το περνάμε εξωτερικά, τίποτα άλλο. Εγώ τις παγίδες τις περισσότερες, για να έχουν μεγαλύτερη εφαρμογή, τους βάζω και λίγο μέσα, γιατί το υλικό είναι τόσο πολύ που μπορείτε να φτιάξετε πάρα πολλές παγίδες με πάρα πολύ μικρό κόστος. Αυτό το υλικό θα το χρησιμοποιήσουμε και σε επόμενο βίντεο, να δείξουμε και κάποια άλλη εφαρμογή που έχει. Εδώ βλέπουμε ότι η παγίδα είναι έτοιμη. Θα φτιάξουμε άλλη μία τώρα παγίδα και θα πάμε να τις κρεμάσουμε. Ένα πιατάκι, ας πούμε αυτό, το οποίο το περνάμε και αυτό με αυτόν τον τρόπο, να έχει το υλικό σχεδόν παντού, ώστε να μπορέσει να κολλήσει το έντομο και να μην μπορεί να φύγει. Δεν είναι τίποτα, είναι πάρα πολύ εύκολο, απλώς πρέπει να φοράτε γάντια. Το ξαναλέω, γιατί μετά θα κολλάνε τα χέρια σας και δεν θα μπορείτε να τα ξεκολλήσετε.
Λοιπόν, είναι έτοιμες οι παγίδες μας. Θα πάμε τώρα να τις κρεμάσουμε, να δούμε και την εφαρμογή τους πάνω στο δέντρο. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν. Παίρνουμε την παγιδούλα, είναι πολύ ωραία, πολύ απλά και την κρεμάμε. Προσέχουμε να μην κολλήσει απάνω μας. Εντάξει, τώρα εγώ κρατάω και τις δύο, είναι λίγο δύσκολο. Βέβαια εγώ έχω κολλήσει πολλές, οπότε μου είναι πιο εύκολο. Πάει πρώτη. Πάντα τα έντονα χρώματα τραβάνε τα έντομα. Πάμε τώρα να κρεμάσουμε και μία δεύτερη. Κρεμάσουμε εδώ. Και θα σας δείξω, θα μεταφερθούμε σε ένα άλλο δέντρο που έχουμε βάλει χθες τις ίδιες παγίδες, να δείτε τι τρομερή εφαρμογή έχει αυτό το υλικό. Πάμε να δούμε τα άλλα δέντρα που έχουμε βάλει από χθες τις παγίδες. Βλέπουμε ένα πιατάκι που το βάλαμε το πρωί, αυτό το έχουμε βάλει το πρωί. Κοιτάξτε πόσα έντομα έχει πιάσει απάνω, βλέπετε, είναι γεμάτο. Πάμε να δούμε ένα που βάλαμε χθες. Κοιτάξτε πόσα έχει πιάσει αυτό, δηλαδή δεν φαντάζεστε. Κοιτάξτε, δουλειά που κάνει το υλικό, μπορείτε να δείτε. Πάρα πολλά, έχει γεμίσει και θα σας δείξω ακόμα που μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Μια πολύ χρήσιμη εφαρμογή της παγίδας είναι στο λαχανόκηπο. Παρατηρήστε ότι συνήθως βάζουμε στο λαχανόκηπο μπλε χρώμα και το κίτρινο βέβαια, έλκει τα έντομα, αλλά κυρίως το μπλε, γιατί υπάρχουν στο εμπόριο πολλές μπλε παγίδες που είναι σαν σωληνάκια με κόλλα πάνω. Εμείς φτιάξαμε λοιπόν με τα μπλε πιατάκια και τα μπλε κυπελάκια και έχουμε βάλει στο λαχανόκηπο μας και έχει αρχίσει να κρατάει τα έντομα. Είναι και αυτό μια πολύ καλή εφαρμογή, να γλιτώσουμε και από το λαχανόκηπο από τα έντομα που τον περιτριγυρίζουν. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και κάντε like για να συνεχίσουμε να κάνουμε βίντεο. Ευχαριστώ.